Anticipato Inferno. Στα υψηλότερα βουνά έκρυψα τον βαρύ εαυτό μου, εκείνον που δεν περίμενε να χαμογελάσω, εκείνον που δεν περίμενε να δράξω το ξύλο της ζωής, εκείνον που δεν τον συγκλώνιζε η πίστη που βαστούσα στην καρδιά. Ο ηττημένος εαυτός μας πάντα κουρνιάζει στη θλίψη, στα πιο βαθιά μας τυχώματα. Τον θρέφει ο χειμώνας, τον ταντεύει η πλήξη. Ο μέγιστος εχθρός μας είναι και την ανάσα μας κόβει. Έφυγα, κίνησα για την πεδιάδα, κοίταζα κλεφτά προς τα πάνω. Είναι η αλήθεια πως κάπως πονάει ένα μέρος του εγώ μας να το εγκαταλείπεις. Μα η ζωή κατρακυλάει κι αυτός μας τραβά στην Άβυσσο. Όχι, όχι, όχι.